Η ταινία αυτή βασίζεται σε πραγματικές εμπειρίες και γεγονότα που συνέβησαν στην Κύπρο. Δασικά μπήκε βουνά, δέντρι και χορταράκια, ο σπήλιαδρος ερωτατά, ο ποτάμι κι οριάκια. Ω βρύσιμο που μου σβήνες τις λαβρές της καρδιάς μου, με τα θολά σου τα νερά συχνά συναφορμάς μου. Ω ουρανέ και ήλιε μαρτύρι του καημού μου, και κάτε χάρη της καρδιάς γνώστες του λογισμού μου. Ω νυχτική παρηγοριά, δεύτερο φως και χάρη του κόσμου λαμπυρότατο και καθαρό φεγγάρι. Ω βρύσιμο που μου σβήνες τις λαβρές της καρδιάς μου, με τα θολά σου τα νερά συχνά συναφορμάς μου. Ω ουρανέ και ήλιε μαρτύρι του καημού μου, και κάτε χάρη της καρδιάς γνώστες του λογισμού μου. Ω δασικά μπήκε βουνά, δέντρι και χορταράκια, ο σπήλιαδρος ερωτατά, ο ποτάμι κι οριάκια. Πραγματικά ήταν μεγάλη ικανοποίηση για μένα που ο αυριανός πολεμιστής πέτυχε τους στόχους του 100%. Πολλοί με ρωτούν, μετά τον αυριανό πολεμιστή δεν γυρίζατε άλλη ταινία με κυπριακή θεματολογία? Τα βλέπετε αυτά? Είναι πρωτότυπα σενάρια δικά μου, με θέματα από την πρόσφατη κυπριακή ιστορία. Τα πλήστα έχουν υποβληθεί στην Επιτροπή Χρηματοδότησης Ταινιών ΣΕΚΙΝ, η οποία έχει απορρίψει κατά συρροή όλα μου τα σενάρια για κινηματογραφικές παραγωγές στην Κύπρο. Και όχι μόνο. Και να φανταστείτε πως για τη δημιουργία της ΣΕΚΙΝ συνέβαλα ουσιαστικά. You've got beautiful feet.
have to buy you a pair of shoes. Όταν είδε την κόπια εργασίας της ταινίας Secret Paths, κρυφές διαδρομές, σε μια ιδιωτική προβολή στο Λονδίνο, ο παραγωγός των Monty Python, Mark Foster, τόσο εντυπωσιάστηκε που μας είπε αυθόρμητα ότι η κυπριακή κυβέρνηση πρέπει να προωθήσει αυτήν την ταινία στις Κάννες. Αυτή την ιδέα την έθεσα στον πρόεδρο, ο οποίος ανέθεσε την υλοποίηση του σχεδίου αυτού στο Υπουργείο Εμπορίου και τον ΚΟΤ για χρηματοδότηση. Ο διευθυντής του ΚΟΤ είχε ενθουσιαστεί, αφού ταυτόχρονα με την προβολή της ταινίας στις Κάννες θα στείναμε ένα κυπριακό παβίλιον, όπως κάνουν όλες οι άλλες χώρες, όπου θα εκθέταμε όλες τις ταινίες που γυρίστηκαν μέχρι τότε στην Κύπρο, με στόχο την προώθηση της Κύπρου σαν ιδανικό χώρο γυρισμάτων, καθώς και όλα τα κυπριακά παραδοσιακά προϊόντα. Αυτή η ιδέα έτυχε άγριας πολεμικής από την κλίκα της ΣΕΚΙΝ και τους υπεύθυνους κινηματογράφου στο Υπουργείο Παιδείας. Το σχέδιο δεν προχώρησε. Η δε ταινία Secret Paths, κρυφές διαδρομές, κατέληξε να μείνει ατελείωτη μέχρι σήμερα. Μετά από 3 χρόνια, καταφέραμε να ολοκληρώσουμε ίσως την πρώτη ανεξάρτητη παιδική ταινία εμπνευσμένη από την Οδύσσεια του Ομήρου που είχε ποτέ γυριστεί στην Κύπρο. Πίνω! Θέλεις χαλούμι? Κοίτα πως τρώει. Αυτή είναι δική μου και η ωραία Ελένη είναι της Χλόης. Ποια είναι αυτή? Αυτή που αγάπησε και έκλεψε ο Πάρης. Αυτή που πήρε μαζί του στην Τρία. Γι' αυτή έγινε ο Τροϊκός Πόλεμος. Να το εξηγήσω εγώ. Οι Έλληνες, δηλαδή εμείς, θυμώσαμε πολύ και όλοι μαζί φτάσαμε στην Τρία με όλα τα καράβια μας για να τιμωρήσουμε τον Πάρη και να πάρουμε πίσω την ωραία Ελένη. Τώρα κατάλαβες? Εγώ θα είμαι ο Πάρης. Μετά τις πρώτες πετυχημένες προβολές στα σχολεία και με τα παιδιά να απολαμβάνουν κυριολεκτικά τον μικρό Οδυσσέα και τον Κύκλοπα, Θες να μεγαλώνει μέρα με τη μέρα? Πόσα αδέρφια έχεις? 7. Είναι έτσι μεγάλη όπως εσένα? Ακόμη πιο μεγάλη. Πιο μεγάλη. Λίγο. Πολύφημε, εδώ θα κοιμηθείς. ως διαμαγείας το πρόγραμμα προβολών διεκόπη. Τελικά γυρίσαμε με τη δική μας χρηματοδότηση μια παιδική ταινία για τους μικρούς της Κύπρου και πάλι η ΣΕΚΙΝ του Υπουργείου Παιδείας την υπονόμευσε με τον πιο δόλιο τρόπο. Όλοι σας έχετε 2 μάτια. Εγώ 1. Έτσι δεν κατέστη ποτέ δυνατόν να τη δουν τα παιδιά για τα οποία προοριζόταν. Σήμερα η ΣΕΚΙΝ υπάγεται στο Υφυπουργείο Πολιτισμού, όπου συνεχίζει να εγκληματεί κατά της Κύπρου. Τελευταίο θύμα είναι η ταινία μου «Σημαία». Φλακ. Με θέμα αυτό το στίγμα που αντιμετωπίζουμε καθημερινά στο μεταδάχτυλο. Οι λόγοι, τι να πω, φθόνος, ζήλια, οι γνωστές κλίκες. Made in Cyprus. Είναι ανεπίτρεπτο να ελέγχει τη χρηματοδότηση των κυπριακών κινηματογραφικών παραγωγών το ίδιο άτομο, ένας δημόσιος υπάλληλος πάνω από 20 χρόνια. Σε άλλες χώρες αυτά τα άτομα τα αντικαθιστούν κάθε 2 ή 3 περίπου χρόνια. Εμείς στην Κύπρο σπάσαμε ακόμα ένα παγκόσμιο ρεκόρ.